Λοιπόν, στην υγεία σας, καλή όρεξη. Αυτή η σπανακόπιτα είναι στριφτή. Πιστεύω να σας αρέσει. Άντε στην υγεία σας. Καλημέρα σας. Είμαι η Ευτυχία Μιλιακίδη. Τι κάνετε? Θα σας φτιάξω μια ωραία σπανακόπιτα. Για να κάνω τη σπανακόπιτα χρειάζεται να πιάσω το όχι δεν το είπα καλά. Να κάνω τη μαγιά. Για να ανοίξω το φύλλο. Χρειάζεται λίγο αλευράκι. Προετοιμασία είναι για το φύλλο. Ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Ένα κουταλάκι, 2 κουταλάκια του γλυκού ξύδι. Ένα φλιτζανάκι λάδι. Ένα μισό ποτηράκι φλιτζανάκι νερό. Και αρχινάω να πιάνω την προζύμη για το φύλλο. Δεν θέλει πολύ. Θα γίνει μια υπέροχη σπανακόπιτα, σπιτίσια, που πάντα την προτιμούν τα εγγόνια μου, ο άντρας μου, τους αρέσει να ανοίγω το φύλλο. Δεν χρειάζεται τίποτε το ιδιαίτερο. Λίγο δουλίτσα να ανοίξουμε το φύλλο. Θα τα αφήσω μετά να πουσκώσει καμιά ώρα και μετά θα αρχίσω να ανοίγω το φύλλο. Θέλει λίγο δούλεμα όμως με τα χεράκια μας. Εμένα τα εγγονάκια μου τρελαίνονται για αυτή τη σπανακόπιτα. Δεν ξέρω σε άλλους αν θα αρέσει. Είναι μια υπέροχη σπανακόπιτα δικιά μου. Πάντα τη φτιάχνω με επιτυχία. Πιστεύω όποιον του αρέσει να την κάνει. Τώρα αυτή τη στιγμή ζυμώνω το ζυμάρι να δουλευτεί πολύ καλά. Το ζυμάρι δεν χρειάζεται για ένα μικρό ταψάκι, όπως θα σας δείξω μετά. Χρειάζεται ούτε μισό κιλό αλεύρι. Δεν παίρνει. Θα το δείτε και από μόνοι σας μετά πώς θα το δουλέψετε. Θέλει λίγο δούλεμα. Τα υλικά είναι πάρα πολύ εύκολα. Θέλει λίγο δούλεμα. Θα τα αφήσω περίπου μία ωρίτσα να φουσκώσει και μετά θα σας δείξω τα υπόλοιπα. Και αν δεν σας αρέσει, μπορείτε και εσείς να τη φτιάξετε. Εγώ πάντα τη φτιάχνω γιατί αρέσει στον άντρα μου και στα εγγονάκια μου και στα παιδιά μου. Και πιστεύω να σας αρέσει και εσάς. Τώρα που έχει γυρίσει το εγγόνι μου, έχει ξετρελαθεί με τις πίτες που του φτιάχνω. Δικές μου πίτες. Δεν ξέρω εσάς αν θα σας αρέσει. Τώρα θα τα αφήσω να φουσκώσει. Λοιπόν, για αυτή την πιτούλα για τη σπανακόπιτα θα χρησιμοποιήσουμε αυτό το ταψάκι. Για μια μικρούλα σπανακόπιτα. Λοιπόν, τα υλικά είναι ένα τεταρτάκι τυρί. Πικάντικο να είναι, φέτα. Εδώ έχω το άνηθο, ένα ματσάκι άνηθο, 5-6 κρεμμυδάκια φρέσκα. Εδώ έχω τα πράσα μου, γιατί τα πράσα χρειάζονται 3 ματσάκια πράσο. Και εδώ έχω το σπανάκι μου. Λοιπόν, τα πιάνω όλα μαζί, εγώ δεν τα βράζω, να ξέρετε. Τα πιάνω όλα μαζί, τα ρίχνω στο σουρωτήρι
Τα δουλεύω με το χέρι μου. Τα στίβω για να μπουν τα υγρά του. Όλα μαζί. Εδώ ρίχνω το πράσο μου. Εδώ είναι κάθε μέρα βρίσκομαι σε αυτή την κουζίνα. Είναι το αγαπημένο μου μέρος. Όπου θα με βρούνε στην κουζίνα τα παιδιά μου και τα εγγόνια μου. Είναι μια υπέροχη σπανακόπιτα για μας. Μπορεί να σας αρέσει και εσάς. Εδώ ρίχνω το φρέσκο κρεμμυδάκι. Το άνηθο. Τα δουλεύεις καλά λίγο, βγάζεις τα ζουμιά τους. Είναι πάρα πολύ εύκολη. Το αλάτι μου, το πιπεράκι μου. Ρίχνω και λίγο πιπεράκι. Το αλάτι μου. Ο καθένας όπως του αρέσει. Αν τη θέλουν αρμυρή, ρίχνεις πιο πολύ αλάτι. Αν τη θέλετε πιο αλαφριά, εσείς το κανονίζετε. Τα στίβεις, τα δουλεύεις. Εγώ δεν τα βράζω αυτά τα πράγματα καθόλου. Ρίχνω το τυράκι. Ένα αυγουλάκι και ένα αυγό. Και σε λίγα λεπτά θα ανοίξω το φύλλο. Να ανοίγουμε το φύλλο. Αυτός είναι ο πλάστης μου. Εγώ με αυτό δουλεύω. Έχω... Έχω πλάστη, αλλά εμένα με εξυπηρετεί αυτό. Δεν το δουλεύω αυτό. Προετοιμασία. Πάρουμε λίγο αλευράκι εδώ, όπως ξέρετε και όλοι. Για το φύλλο παίρνουμε το ζυμαράκι. Και ανοίγω το φιλεράκι. Το βλέπετε. Δεν θέλει τίποτα, είναι πάρα πολύ εύκολο. Και για εσάς πιστεύω να είναι πάρα πολύ εύκολο που το φτιάχνετε, που το βλέπετε. Είναι σπιτικό, όπως και να το κάνετε, είναι ένα πολύ ωραίο σπιτικό, αποφεύγετε τα λάδια τα πολλά, είναι υγιεινό για όλους μας και δεν έχει πολύ λάδι, γιατί το λάδι πειράζει το πολύ τα λιπαρά. Το φιλαράκι μου είναι αυτό, είναι τόσο πολύ μικρό. Παίρνουμε με τα χεράκια μας. Γεμίζουμε λίγο, δεν πειράζει, και όσο θέλει ο καθένας άμα μπορεί, αλλά έτσι είναι το σωστό, έτσι το κάνω εγώ. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Από τις γωνίτσες στο φύλλο το κλείνουμε, για να μην μας φεύγει ζύμη. Βλέπετε, είναι πάρα πολύ εύκολο. Το ζυμαράκι πάντα. Για τέτοιο ταψάκι, πως θέλει ο καθένας, υπάρχει το ζυμαράκι αυτό. Τώρα περιμένουν να φάνε την πίτα. Αυτή η πίτα είναι της γιαγιάς, η πίτα που λέγεται. Πιστεύω να σας αρέσει. Όποιον του αρέσει. Πάντως όλοι κάνουν πίτες, δεν είναι μόνο εγώ ότι φτιάχνω, αλλά απλούστατα σας δείχνω κι εγώ, είναι πολύ εύκολο για όλους. Εξάλλου, αν έχεις παιδιά ή έχεις εγγόνια ή ένα ωραίο τραπέζι,
Είναι πολύ ωραίο, είναι χειροπιτό. Η ζύμη πάντα να είναι μαλακιά. Βάζουμε εδώ, το γεμίζουμε. Βιάζονται να φάνε όμως. Αν δεν έχουν πίτα δεν μπορούνε. Ορίστε. Τα χεράκια μου είναι πάντα καθαρά. Έχει και λίγο δουλίτσα. Αλλά για μένα δεν είναι τίποτα. Πιστεύω να σας αρέσει. Πάντα η ζύμη να είναι πάντα μαλακιά, να κοιτάζετε. Είναι και μεσημέρι και πρέπει να φάνε. Αλλά να περιμένουνε, τους είπα. Δεν θέλει, η πίτα αυτή θέλει 1 ώρα. Θα τη βλέπετε κι εσείς όποιος τη φτιάχνει. 1 ώρα περίπου. Δεν θέλει παραπάνω, θα την προσέχετε. Είναι πάρα πολύ εύκολη. Εγώ την κάνω 2 φορές την εβδομάδα. Την κάνω. Και τώρα που ήρθε το εγγόνι μου στη Νότια Αφρική, θέλει να τρώει της γιαγιάς φαγητά, συγγνώμη. Και πιάνω να τον ευχαριστήσω. Ό,τι θέλει να του φτιάχνω. Έλειπε 1 χρόνο το παιδί και του αρέσουν της γιαγιάς τα φαγητά. Ό,τι θέλεις. Πιστεύω να σας αρέσει, όποιος το φτιάξει. Και πιστεύω και όλοι σας να κάνετε, αλλά σας συνιστώ να ανοίγετε φιλαράκι μόνοι σας και να φτιάχνετε μόνοι σας πραγματάκια. Είναι αλλιώτικο το σπιτικό. Δεν έχει κόπο, δεν έχει κούραση, είναι ευχαρίστηση όποιος τα φτιάχνει. Εμένα με ευχαριστεί, γιατί τα φτιάχνω τα χεράκια μου. Και είμαι πολύ ευχαριστημένη να φτιάχνω. Όλες τις ώρες είμαι στην κουζίνα. Όπου με βρίσκεις είμαι στην κουζίνα. Πάντα η κουζίνα μου αρέσει. Λοιπόν, η πίτα μου είναι έτοιμη. Τώρα θα βάλω προθέρμανση στο φούρνο, στο 180 ή 200 του αέρου. Και 1 ωρίτσα περίπου, δεν θέλει πολύ, θα το δείτε και με το μα ούτε και 1 ωρίτσα. Περίπου 60 λεπτά, εκεί είναι. Λαδάκι είναι από το καλό μου. Τώρα ανοίγω και το βάζω. Καλή επιτυχία μου. Και σε εσάς αν το φτιάξετε, καλή επιτυχία σας εύχομαι. Αυτό θα το βλέπετε κι εσείς. Όσο θέλει, ούτε και 1 ώρα περίπου, αλλά θα το κοιτάτε εσείς και να το βλέπετε. Λοιπόν, είναι έτοιμη η σπανακόπιτα. Ένα μικρό ταψάκι. Τα χέρια, μην βγάζεις εμένα. Ταράμ. Και μαγειρεύω και πλένω πιάτα και φτιάχνω την πίτα μου. Όλα. Θα κάνω και 1 μακαρονάδα για τη Χριστίνα μου. Σας χαιρετώ και σας αγαπώ όλο τον κόσμο. Γεια σας.